Είσαι έτοιμος? Όλα καλά μέχρι που μπήκες εσύ. Και από την ώρα που σε είδα έχω εκνευριστεί. Γιατί τις ξέρω τις Κυπρέες σαν εσένα καλά. Άσε το θέατρο και πες μου αν τα λέω σωστά. Από μικρή σε έχουν μάθει να το παίζεις high class. Και μες στο English που με μέσω σε βάλε ο μπαμπάς. Και μετά πήγες στην Αγγλία δίθεν για σπούδες. Αλλά στην Κύπρο κάθε μήνα έκανες διακοπές. Πήρες πτυχίο, ήρθες πίσω και έχεις μέλλον λαμπρό. Βρήκες δουλειά και τώρα ψάχνεις να τυλίξεις γαμπρό. Τον θέλεις πλούσιο και ωραίο και μην έχει καινού. Γιατί το παίζεις η πριγκίπισσα του Παρισινού. Έλα που δεν μπορείς να το ξεφορτωθείς. Το μουστακάκι σου που τόσο σου πάει. Βάλε λοιπόν το φέρετζε και τράβα για το Ντουμπάι. Έλα που δεν μπορείς να το ξεφορτωθείς. Το μουστακάκι σου που τόσο σου πάει. Βάλε λοιπόν το φέρετζε και τράβα για το Ντουμπάι. Θέλεις να σε παίρνω μια ξένη να σε μοναδική. Γι' αυτό και βάφεις τα μαλλιά σου και κάνεις πλαστική. Και με φακούς χρωματιστούς γυρίζεις στα μαγαζιά. Μα βάζεις water bra να κρύψεις τα μικρά σου βυζιά. Ψωνίζεις μόνο στα συγκράτους που έχει ρούχα κρυβά. Μα σένα τίποτα χωρίς την credit card του μπαμπά. Και τα γυαλιά σου είναι συγκέγγιτ σαν τα Louis Vuitton. Με λίγα λόγια είσαι ένα στολισμένο φυτό. Κι όταν τελειώσεις απ' τα ψώνια και θα πας για καφέ, μόνο στο μόντο καταδέχεσαι με τα λεκαφέ. Εκεί θα βρεις τις φίλες σου που είναι κι αυτές τα λαβές. Για να μιλήσετε για τα καινούργια σας Mercedes λες και το είχες κι από χτες. Μου βάλες μέσω να περάσεις και το τεστ. Σαν μια κουκλίτσα είσαι του κουτιού που έχει όλα τα αξεσουάρ μα χαμηλό IQ. Έλα που δεν μπορείς να το ξεφορτωθείς. Στο μουστακάκι σου τόσο σου πάει. Βάλε λοιπόν το φέρετζε και τράβα για το Ντουμπάι. Έλα που δεν μπορείς να το ξεφορτωθείς. Στο μουστακάκι σου τόσο σου πάει. Βάλε λοιπόν το φέρετζε και τράβα για το Ντουμπάι. Hello, τι λαλείς? Γεννήμα θέμα Δυτικής Αττικής. Πάρη μου, unbelievable. Γεννήμα θέμα. Γεννήμα θέμα. Τόσο το πες και τα σφινάκια είσαι τακτική. Για να μάθεις και τον μπάρμαν να το παίζεις γνωστή. Στις δεξιώσεις είσαι πάντα πρώτη και στα καλά. Γιατί ψοφάς να δεις τη μούρη σου μες στα κοσμικά. Στον Κοσμοπόλιταν διαβάζεις γυναικές συμβουλές. Και τροποποιείσαι πως μαθαίνεις κόλμα στη σεξ. Μαζί τις θέλεις τις ζαφιέρες και τα τάγκα βρακιά. Αφού το ξέρεις στο κρεβάτι είσαι μια παπαθιά. Παραμ, Παρα, παρα, παπάρα, παπάρα. Γι' αυτό σου λέω σταματά να προσπαθείς. Να δείχνεις όμορφη και πλούσια για να δικτυωθείς. Και πάρ' τα απόφαση πως όσα και να έχεις λεφτά, ότι πάντοτε θα μοιάζεις στην Ελένη Φωκά. Έλα που δεν μπορείς να το ξεφορτωθείς. Στο μουστακάκι σου τόσο σου πάει. Βάλε λοιπόν το φέρετζε και τράβα για το Ντουμπάι. Έλα που δεν μπορείς να το ξεφορτωθείς. Στο μουστακάκι σου τόσο σου πάει. Βάλε λοιπόν το φέρετζε και τράβα για το Ντουμπάι. Έλα που δεν μπορώ να σταθώ σ' αυτό το κούτσι φόρεμα που φοράς. Στο ρυθμό που σε βράδυ το κορμί σου κουνάς. Η τελευταία πτήση για το Παγιαναβορή στη Σβήτια 30, η CCCY 313, φεύγει τώρα. Χορκάτι. Hello, φεύγουμε. Είναι μια αριστοκράτισσα. Χορκάτισσα.
Ra-ra-ra-ra-ra-ra.